Ψυχή 7x7 ήταν ο τίτλος της έκθεσης που διοργάνωσε ο Αθλητικός Μορφωτικός Σύλλογος Βίλιας Πισοδηρίου και ο Δασικός Συνεταιρισμός Πισοδηρίου και εγκαινιάστηκε στην αίθουσα του Αριστοτέλη. Πρόκειται για 7 φωτογράφους με 7 φωτογραφίες που ο καθένας από την πλευρά του προσπαθεί να απεικονίσει με το δικό του τρόπο τη ψυχή, καταθέτοντας έτσι ένα προσωπικό ταξίδι ψυχής μέσα από τον φωτογραφικό φακό. Πέρσι τον Ιούλιο συγκεκριμένα, συγκροτήθηκε η φωτογραφική ομάδα Photo Excellence. Τα μέλη αυτής της ομάδας έχουν ένα κοινό, το οποίο είναι πολύ απλό, αλλά είναι πολύ σημαντικό για τέτοιες ομάδες. Είναι η αγάπη μας για τη φωτογραφία. Βρεθήκαμε όλοι σε μια συγκυρία που θέλαμε να κάνουμε το ένα βήμα παραπάνω, το κάτι διαφορετικό, και πιστέψαμε ότι αυτό θα μπορούσε να γίνει καλύτερα με μια συστηματική, συνειδητή και ομαδική αναζήτηση. Συναντήσεις μας γίνονται τακτικά κάθε εβδομάδα στον χώρο του συνεταιρισμού, όπου εκεί πέρα ανταλλάσσουμε απόψεις, ιδέες, γνώσεις, φυσικά κάνουμε και διάφορες εξορμήσεις και τραβάμε φωτογραφίες, θέματα που επιλέγουμε. Την έκθεση προλόγησε ο εικαστικός και καθηγητής Νίκος Σταμουτσέλης. Πρόκειται για μια ενότητα έργων, αυτή που εδώ που παρουσιάζεται, είναι φωτογραφικές απεικονίσεις, μικρές εσωαφηγηματικές εντυπώσεις, όπου κάθε φωτογράφος δημιουργός αποτυπώνει τις δικές του εντυπώσεις και εκφράζεται παράλληλα για το πώς αντιλαμβάνεται την έννοια της ψυχής, η οποία κατοικεί και αναπτύσσεται μέσα στο ανθρώπινο σώμα. Παράλληλα, μέσα από αυτά τα μεμονωμένα υποσύνολα, διαφαίνονται οι προσωπικές αποτυπώσεις, οι οποίες με τη σειρά τους εκφράζουν τις ψυχικές αναφορές των αυτοαισθημάτων και των εκείνων αγωνιών του κάθε φωτογράφου δημιουργού. Η έκθεση θα παραμείνει ανοιχτή μέχρι τις 26 Μαΐου και λειτουργεί καθημερινά από τις 6 το απόγευμα μέχρι τις 9 το βράδυ, ενώ το Σαββατοκύριακο θα είναι ανοιχτή και 11 με 1 το μεσημέρι.